τον αιμοσταγή δολοφόνο που φέρεται να διέπραξε το απίστευτης αγριότητας έγκλημα σε βάρος 26χρονου Πακιστανού συγκατοίκου του, ψάχνουν οι αστυνομικές αρχές. Αν και η πλήρης ταυτοποίηση θα γίνει μετά αποτελέσματα των εργαστηριακών ελέγχων, πηγές από την Ελλάς θεωρούν βέβαιο ότι ο ομοεθνής του θύματος που έχει εξαφανιστεί βρίσκεται πίσω από την υπόθεση του τεμαχισμένου πτώματος, μέλη του οποίου εντοπίστηκαν στις 19 και 20 Ιουλίου στο εργοστάσιο της Δεδισά στα Χανιά. Πώς ήταν και τίποτα ψυχασθενής, το έχετε ψάξει, γιατί υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο? Είναι όμως και λαοί που έχουν μια εντελώς διαφορετική νοοτροπία, για αυτούς η ζωή δεν μετράει. Όπως εμάς εδώ στην Κρήτη, στην Ελλάδα, και ίσως είναι και αυτοί οι λόγοι. Όπως προέκυψε από την έρευνα των αστυνομικών της Υποδιεύθυνσης Ασφάλειας Ρεθύμνου σε συνεργασία με τους συναδέλφους του στα Χανιά, ο δράστης, τα κίνητρα του οποίου παραμένουν άγνωστα, σκότωσε τον ομοεθνή του, τεμάχισε με μπαλτά το πτώμα και στη συνέχεια τοποθέτησε σε πολλές σακούλες τα ανθρώπινα μέλη και τα πέταξε σε διαφορετικούς κάδους στα περιβόλια Ρεθύμνου. Οι αστυνομικοί του Ρεθύμνου, σύμφωνα με πληροφορίες, έχουν εντοπίσει και το σπίτι στο οποίο διέμενε ο 26χρονος Πακιστανός με συγκάτοικο τον φερόμενο ως δράστη. Ο πακιστανικής καταγωγής δράστης δεν οργάνωσε ωστόσο το τέλειο έγκλημα. Παρά το γεγονός ότι φρόντισε να καθαρίσει το αίμα από το διαμέρισμα στα περιβόλια, άφησε ίχνη και επιπλέον δεν εξαφάνισε το φωνικό όπλο, το οποίο οι αστυνομικοί του Ρεθύμνου βρήκαν και κατέσχεσαν. Είναι παλιό έγκλημα, πριν ένα μήνα περίπου. Βασικά δεν πρέπει να έχουμε σε κανένα εμπιστοσύνη σήμερα, είτε ομοεθνής μας είτε αλλοεθνής. Δεν σημαίνει ότι οι αλλοεθνείς μόνο κάνουν εγκλήματα. Με βάση τα στοιχεία των αλλοδαπών που έχουν στα χέρια τους, λαμβάνοντας και μαρτυρίες, οι αστυνομικοί της Υποδιεύθυνσης Ασφάλειας Ρεθύμνου εντόπισαν και την ταυτότητα του θύματος αλλά και του δράστη. Αυτό είναι πολύ θετικό, το ότι δηλαδή βρέθηκε η αίτη, τέλο πάντων, μάλλον ο αίτη δεν θα βρέθηκε, αλλά υποψιάζονται ποιο είναι. Είναι ευχάριστο από αυτή την άποψη. Δυσάρεστο βέβαια πάρα πολύ όταν ζούμε σε μια κοινωνία, ανεξάρτητα από εθνικότητα και ποιοι είναι ο καθένα, να δημιουργούνται τέτοιε καταστάσει. Να μα θυμίζουν δηλαδή την εποχή νεότερη, φραζία, α πούμε. Ναι. Πιθανολογείται ότι ο δράστη του ιδεχθού εγκλήματο έχει φύγει από το Ρέθυμνο, ενώ οι έρευνε συνεχίζονται.